ponerte en histórica altura. Καλησπέρα σε όλους. Παρουσίαση για τα τεκτενόμενα της Κούβας. Κάνουμε σχεδόν κάθε 1,5-2 χρόνια. Κάνουμε ένα update. Δεν λέγεται update, εντάξει, μας έβαλε χέρι ο Μπαμπινιώτης, λέγεται επικαιροποίηση. Οπότε θα μιλήσουμε για τα νεότερα της Κούβας, για όσα έχουν συντελεστεί τα 2 τελευταία χρόνια, από τότε που είχαμε την τελευταία συνάντηση. Δεν ξέρω αν το κάνουμε και για άλλες χώρες αυτό, μόνο για την Κούβα γίνεται κάθε 2 χρόνια. Γίνεται πάντως για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είστε εσείς. Από ό,τι μου είπανε, το ζητάει ο κόσμος. Την έχετε αγκαλιάσει την Κούβα πολύ. Είναι από τα πιο πετυχημένα ταξίδια που έχουμε στο Versus. Και ο δεύτερος λόγος είναι αυτός. Έχει μια συγκεκριμένη αδυναμία ο Boss στην Κούβα. Θα είμαι σύντομος, όπως έλεγε και ο Φιντέλ, όταν ανέβαινε να μιλήσει στα Ηνωμένα Έθνη και μετά μιλούσε 4 ώρες και 29 λεπτά που είναι το ρεκόρ. Όχι, σοβαρά θα είμαι αρκετά σύντομος για να δώσω χρόνο στον πραγματικό λόγο για τον οποίο έχουμε έρθει όλοι εδώ. Ας είμαστε ειλικρινείς. Είναι τα μπεργκεράκια που θα ακολουθήσουν την ομιλία. Πλάκα κάνω. Είναι η μουσική οι οποίοι θα παίξουν τα παιδιά αργότερα, έτσι. Δεν γίνεται να μιλήσουμε για Κούβα και να μην υπάρχει μουσική, χορός, τραγούδι. Ανεξαρτήτως συνθήκων, πάντα η Κούβα χαρακτηρίζεται από αυτά τα 3. Θα το πιάσουμε από εκεί που το αφήσαμε την προηγούμενη φορά. Κάνω ένα μικρό recap, μια μικρή επανάληψη. Είχαμε μείνει στις εξελίξεις τότε της Κούβας μετά από την επίσκεψη Ομπάμα. Μια ιστορική επίσκεψη, είχε 95 χρόνια να έρθει. Πρέπει ή να κοντίνω ή να κινούμε αριστερά-δεξιά. Αν πάω εδώ θα φωνάζουν οι από εκεί. Να εξαφανιστώ. Ας πούμε ότι είμαι εδώ. Λέγαμε λοιπόν ότι η επίσκεψη Ομπάμα είχε δώσει μια πολύ μεγάλη όθηση στην Κούβα. Εδώ τον βλέπετε μαζί με τον Ραούλ Κάστρο, έχουν πάει να δουν αγώνα baseball, φιλικό. Αυτό έφερε μια μεγάλη αύξηση τουρισμού και όχι μόνο τουρισμού στην επίσκεψη Ομπάμα, και εμείς εκεί ήμασταν με το ρόλο του διερμηνέα εκείνη την εποχή. Είχαμε πολλές ξένες επενδύσεις που ήρθαν, μεγάλες εταιρείες. Η Airbnb είναι μία από τις κλασικότερες από αυτές που ήρθαν. Εταιρείες εισαγωγής προϊόντων. Η Κούβα άλλαξε, φάνηκε να αλλάζει για πάντα. Αυτό που ζήσαμε 2 χρόνια μετά την επίσκεψη Ομπάμα ήταν γεμάτα μαγαζιά, τεράστια αύξηση τουρισμού, σαφέστατη βελτίωση βιωτικού επίπεδου, αρχικά για όσους εργάζονταν στον τουρισμό και σιγά σιγά και στα υπόλοιπα. Και μετά τα πράγματα άλλαξαν πάρα πολύ γρήγορα. Με την αλλαγή της σκητάλης, ο Τραμπ έκανε ακριβώς αυτό που είχε υποσχεθεί και προεκλογικά, δηλαδή πλήρη αναστροφή της πολιτικής Ομπάμα. Αμέσως μετά είχαμε την πολύ δύσκολη πορεία της Κούβας μέσα στον κορονοϊό. Επηρέασε πάρα πολύ την οικονομία, όπως και σε άλλες χώρες, αλλά η Κούβα εξαρτάται από το συνάλλαγμα. Παρότι τα πήγε σχετικά καλά σε υγειονομικό επίπεδο, η χώρα έχει και τις απαραίτητες υποδομές. Θυμίζω ότι έβγαλε δικά της εμβόλια, 7 τον αριθμό. Οι πληγές σε οικονομικό επίπεδο έχουν παραμείνει. Επιπλέον, το διεθνές περιβάλλον άλλαξε αρκετά τα τελευταία αυτά 3 χρόνια. Εδώ βλέπουμε τους Κουβανούς σε αναζήτηση προϊόντων επί κορονοϊού. Σίγουρα έχει επηρεάσει την Κούβα και ειδικά η έλλειψη πετρελαίου. Ο λόγος είναι η μείωση της παραγωγής στη Βενεζουέλα. Έτσι. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι η παραγωγή πετρελαίου στη Βενεζουέλα και έχει πέσει και ακόμη πιο χαμηλά, με δεδομένο ότι η Κούβα παράγει περίπου το 84% της ενέργειάς της από πετρέλαιο. Εξαρτάται πάρα πολύ από τις συναλλαγές που έχει με τη Βενεζουέλα, με αντάλλαγμα είτε γιατρούς είτε εκπαιδευτικές υπηρεσίες. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει η Βενεζουέλα τα τελευταία χρόνια προφανώς έχουν επηρεάσει πάρα πολύ και την Κούβα. Στο διεθνές περιβάλλον, ένας άλλος μεγάλος σύμμαχος της Κούβας και σε πολιτικό αλλά και σε οικονομικό και σε ενεργειακό κυρίως επίπεδο είναι η Ρωσία. Δεν έχει τις ίδιες δυνατότητες που είχε πριν του πολέμου με την Ουκρανία. Και η Κούβα πια διεθνώς και ειδικά στην ατζέντα των ΗΠΑ που μας ενδιαφέρουν. Προφανώς αυτός είναι ο μεγάλος γείτονας. Η σειρά προτεραιότητας που έχει πια έχει υποβαθμιστεί αρκετά. Ενώ επί Ομπάμα η Κούβα ήταν ένα από τα 2-3 θέματα στην διεθνή ατζέντα των ΗΠΑ, πλέον υπάρχουν άλλα θέματα, προφανώς,
Άλλος ένας σύμμαχος του Ιράν βρίσκεται σε μια κατάσταση όπου πάλι έχουμε δυσκολία στην προμήθεια, στην εναλλακτική προμήθεια πετρελαίου που είχαμε από εκεί. Απόρριες όλων αυτών ήταν μετά τον κορονοϊό η μείωση του τουρισμού. Οι αφίξεις της Κούβας έπεσαν πολύ. Εδώ βλέπουμε πώς ήταν στην περίοδο Ομπάμα. Προφανώς έπεσαν από κορονοϊό όπως όλων. Η ανάκαμψη όμως δεν ήταν η αναμενόμενη. Βλέπετε ότι είναι πιο κάτω ακόμα και από εκεί που ήταν πριν την περίοδο Ομπάμα. Και μάλιστα φέτος, αυτή εδώ είναι η αριθμή που βλέπετε για το 2024, δεν πηγαίνει πολύ καλά. Έχουμε μείωση ακόμα και σε σχέση με το 2023. Όλο αυτό έχει προκαλέσει όλες αυτές τις συνθήκες, μια έλλειψη συναλλάγματος. Η ουρά που βλέπετε εδώ είναι κόσμος ο οποίος περιμένει να πάρει το τοπικό νόμισμα, ακόμα και αυτό είναι σε έλλειψη. Έχουμε μια εκτείναξη του πληθωρισμού. Ο πληθωρισμός στην Κούβα είναι ένα από τα μεγάλα θέματα. Εδώ βλέπετε την πορεία του, 208% ετησίως. Και προφανώς η έλλειψη πετρελαίου έχει προκαλέσει προβλήματα και στην ηλεκτροδότηση και στη συγκομιδή των απορριμμάτων και σε έλλειψη τροφίμων, στις συγκοινωνίες κτλ. Λόγω όλων αυτών των προβλημάτων, η κυβέρνηση θα κάνει αρκετές αλλαγές και θα μιλήσουμε και για τις αλλαγές που έκανε η κυβέρνηση αυτά τα τελευταία 2 χρόνια, αλλά και από τις εξωγενείς αλλαγές που προέρχονται από τη στάση των ΗΠΑ. Αυτό θα είναι το πρώτο σκέλος. Και το δεύτερο θα είναι οι αλλαγές που κάναμε εμείς ως γραφείο, γιατί έχουμε κάνει total makeover. Έχουμε κάνει πολλές αλλαγές. Εδώ βλέπετε τους Κουβανούς. Δεν βλέπετε, θα εξαφανιστώ. Οι Κουβανοί, αν δεν βλέπετε, είναι επειδή δεν βλέπουν ούτε οι Κουβανοί. Ακόμα και σε blackouts, οι άνθρωποι θα μαζευτούν, θα παίξουν τη μουσική τους, θα πιούν την μπύρα τους, θα παίξουν τον ντόμινό τους. Η πρώτη πολύ μεγάλη αλλαγή που θα κάνει η κυβέρνηση είναι ο περίφημος πια νόμος 46/2021. Είναι ο νόμος ο οποίος θα επιτρέψει τη δημιουργία πολλών χιλιάδων πια μικρομεσαίων ιδιωτικών επιχειρήσεων. Μιλάμε για περίπου 12.500 επιχειρήσεις, οι οποίες ξεκίνησαν προκειμένου να λυθούν τα προβλήματα στην προμήθεια των προϊόντων, δηλαδή ξεκίνησαν προκειμένου οι παραγωγοί να μπορούν να πωλούν απευθείας τα προϊόντα τους. Εξελίχθηκαν όμως, σιγά σιγά άρχισαν να εμφανίζονται mini market με πολύ γρήγορο ρυθμό. Όσοι από εσάς έχετε πάει πρόσφατα, από το 22 και έπειτα στην Κούβα, θα έχετε δει ακόμα και στα σαλόνια των σπιτιών, περνώντας μπροστά τον κόσμο, να πουλάει μικροπροϊόντα από μπισκότα, chips, νερά κτλ. Εξελίχθηκε αυτό με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Όταν λέμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, εννοούμε επιχειρήσεις μέχρι 100 ατόμων. Έτσι. Αυτή τη στιγμή, εγώ έχω φίλο ο οποίος έχει ανοίξει επιχείρηση εισαγωγής κρασιών. Η μεγάλη αλλαγή δηλαδή είναι ότι δεν έχει πλέον το κράτος το μονοπόλιο της εισαγωγής προϊόντων και ειδικά τροφίμων, σε μια προσπάθεια να υπάρξουν περισσότερα προϊόντα στην αγορά. Εδώ βλέπουμε μια μονάδα η οποία παράγει η ίδια γάλα και όχι μόνο το παράγει, αλλά το εξάγει κιόλας. Έχουμε πλέον επιχειρήσεις οι οποίες ασχολούνται στον τομέα των οικοδομών. Μπορεί κάποιος να μαζέψει μια ομάδα και να φτιάξει μια ιδιωτική επιχείρηση η οποία επισκευάζει ή χτίζει σπίτια. Έχουμε εισαγωγή προϊόντων είτε προς πώληση, είτε αν αιτιολογήσεις ότι για την μικρή σου οικογενειακή επιχείρηση των 3-5 ατόμων χρειάζεσαι ένα αυτοκίνητο, έχεις δικαίωμα να κάνεις εισαγωγή προϊόντων από το εξωτερικό, απευθείας, χωρίς να χρειαστεί να επέμβει το κράτος, ακόμα και από τις ΗΠΑ. Φαίνεται κουφό, αλλά συμβαίνει πλέον. Στην Κούβα έχουμε Τέσλα. Έτσι. Υπάρχει κόσμος ο οποίος μπορεί να κάνει εισαγωγή αυτοκινήτων από τις ΗΠΑ. Είναι εικόνες που δεν τις έχουμε συνηθίσει. Αυτό βλέπετε δεξιά απέναντι. Είναι το μικρό κάστρο που υπάρχει μπροστά από το ξενοδοχείο μας στην Αβάνα. Οχήματα που δεν τα είχαμε συνηθίσει πλέον σε αρκετά καλές τιμές. Μπορεί κανείς να κάνει εισαγωγή με πάρα πολύ μικρούς δασμούς. Αυτό είναι μια κοσμογονία στην Κούβα. Στη γειτονιά, για παράδειγμα, έχουμε ένα mini IKEA. Έτσι το λέμε κοροϊδευτικά, αλλά πλέον ο άνθρωπος κάνει εισαγωγή επίπλων από τον Παναμά και μπορεί να τα πουλάει απευθείας χωρίς την παρέμβαση της κυβέρνησης για πρώτη φορά από τότε που κρατικοποιήθηκαν και οι τελευταίες ιδιωτικές επιχειρήσεις στην Κούβα, που ήταν το 1968. Υπάρχουν πλέον άνθρωποι που έχουν φτιάξει εταιρείες οι οποίες κάνουν επισκευή δρόμων. Εγώ γνωρίζω άνθρωπο ο οποίος έχει κάνει εισαγωγή τρακτέρ, μπουλντόζας,
υπάρχουν ιδιωτικά απορριμματοφόρα. Τους παίρνεις τηλέφωνο και λες ότι ο Δήμος, λόγω των αδυναμίων που έχει, δεν μπόρεσε να μαζέψει τα σκουπίδια. Πόσα χρειάζεστε να έρθετε να μαζέψετε εσείς, τα οποία απορριμματοφόρα τα έχουν, ξαναλέω, κάνει εισαγωγή από το εξωτερικό. Υπάρχει εταιρεία επισκευής της παροχής νερού, το οποίο ήταν κρατικό μονοπόλιο. Οι επιπτώσεις είναι πολλές, κάποιες θετικές και κάποιες αρνητικές. Υπάρχει μια σαφέστατη ενδυνάμωση του ιδιωτικού τομέα σε μια οικονομία που ήταν ξεκάθαρα κρατική. Και ταυτόχρονα μια εξαλάφρωση του δημοσίου. Πολλοί κόσμος πια φεύγει από θέσεις του δημοσίου προκειμένου να απασχοληθεί στον ιδιωτικό τομέα, ο οποίος προφανώς πληρώνει πολύ καλύτερα, δεν το συζητάμε. Από την άλλη, έχουμε μια δημιουργία μιας νέας μέσης και ανώτερης τάξης. Προφανώς ο ιδιοκτήτης μιας ιδιωτικής εταιρείας έχει άλλες οικονομικές δυνατότητες, αλλά και ανοίγει η ψαλίδα ανάμεσα στους φτωχούς και αυτή τη νέα τάξη. Για όποιον έχει χρήματα, πάντως, είναι αρκετά πιο εύκολο πια να βρει προϊόντα για τα οποία δυσκολευόμασταν πάρα πολύ. Ένας άνθρωπος που έχει ένα εστιατόριο σήμερα στην Κούβα, του είναι πολύ πιο εύκολο να βρει όλα τα υλικά που θέλει ή και να τα προπαραγγείλει. Εγώ, ας πούμε, που δεν έχω εστιατόριο, τη φέτα μου πλέον έρχεται κανονικά σε εβδομαδιαία βάση από το εξωτερικό και μάλιστα σε τιμές αρκετά καλές. Υπάρχουν και άλλες κυβερνητικές αλλαγές που έχουν σημειωθεί τα τελευταία 2 χρόνια. Για μας είναι ελάσσονος σημασίας, αλλά κάποιες από αυτές έχουν να κάνουν με την κατάργηση αυτού του εντύπου που έπρεπε να συμπληρώνουμε της βίζας. Όσοι είχατε έρθει στην Κούβα παλαιότερα θα το θυμάστε, πλέον θα έχουμε e-visa, δεν θα, την έχουμε ήδη, γίνεται ηλεκτρονικός. Έχει ανακοινώσει ήδη σε μια συνάντηση μάλιστα που είχαμε, μας το είχε πει και πριν το ανακοινώσει δημοσίως, ο Υπουργός Οικονομικών, ότι θα επιτρέπεται πλέον στα ξενοδοχεία να πληρώνουμε μετρητής και δεν θα υπάρχει υποχρέωση της πιστωτικής κάρτας που μας δημιουργούσε και αρκετά προβλήματα. Αλλάζει ο νόμος μετανάστευσης, θα γίνει αρκετά πιο εύκολο για ξένους να μένουν στην Κούβα, να επενδύουν στην Κούβα και να παίρνουν άδεια παραμονής. Υπάρχουν βέβαια κάποιοι όροι, να μην τους έχει απαγορευτεί ποτέ είσοδο στη χώρα, να έχουν λευκό ποινικό μητρό, να έχουν κάνει μια επένδυση ενός μεγάλου ποσού. Δεν έχουν συγκεκριμενοποιηθεί ακόμη. Περιμένουμε καθαρογραφή στο ΦΕΚ. Αυτά τα ΦΕΚ που τα διαβάζουμε σε εβδομαδιαία βάση. Και έχουν γίνει και αρκετές αλλαγές για τους Κουβανούς του εξωτερικού. Μία, σας πω, οι Κουβανοί που είχαν διπλή υπηκότητα. Ένας Κουβανός πήγε στις ΗΠΑ και στα 3-5 χρόνια πήρε την Αμερικάνικη υπηκότητα. Ήταν υποχρεωμένος κάθε φορά που έμπαινε στην Κούβα να μπαίνει με το κουβανικό του διαβατήριο. Πλέον μπορείς να μπαίνεις και με το ξένο διαβατήριο. Κουβανοί οι οποίοι έμεναν πάνω από 24 μήνες σε κάποια χώρα του εξωτερικού χωρίς να έρθουν στην Κούβα έστω για μια μέρα, έχαναν και την περιουσία τους και την υπηκότητά τους. Πλέον δεν συμβαίνει τίποτα από αυτά τα δύο. Θα έχουν καθεστώς Κουβανού που έρχεται μένει στην Κούβα, αλλά δεν είναι μόνιμος κάτοικος χωρίς να χάσουν την περιουσία τους. Το δεύτερο κομμάτι είπαμε ότι θα μιλήσουμε για τις αλλαγές που έχουν κάνει οι Αμερικανοί. Και εκεί έχουμε μια κοσμογονία, η οποία συνετελέστη με το λεγόμενο παρόλ. Το παρόλ είναι ένας καινούριος νόμος μεταναστευτικός, ο οποίος θεσπίστηκε επί Biden. Είναι κάτι που δεν το περιμέναμε, μας ήρθε αρκετά ξαφνικά. Να εξηγήσω πολύ σύντομα τι είναι και πώς λειτουργεί και γιατί έχει φέρει μια κοσμογονία στην Κούβα και σε δημογραφικό επίπεδο. Ο στόχος των Αμερικανών ήταν να περιορίσουν τις παράνομες ροές μεταναστών προς τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ειδικά για τις χώρες που έχουν ειδικό πολιτικό καθεστώς, 4 από αυτές είναι στο νόμο παρόλ. Ο ένας είναι η Αϊτή, είναι η Βενεζουέλα, είναι η Κούβα και είναι η Νικαράγουα. Έχουν δικαίωμα οι πολίτες τους πλέον, δεν χρειάζεται να πηγαίνουν παρανόμως όπως πήγαιναν στις Ηνωμένες Πολιτείες, είτε με σχεδίες, είτε εκμεταλλευόμενοι βίζα σε κάποια γειτονική χώρα να φτάνουν στα σύνορα. Ήταν αρκετά κοινό το θέαμα αυτό. Έχουμε πια μια έξοδο των Κουβανών, η οποία μπορεί να συμβεί με νόμιμο τρόπο, σχετικά σύντομο και σίγουρα πολύ πιο ασφαλή. Τι κάνεις λοιπόν? Πηγαίνεις στην Αμερικάνικη πρεσβεία, κάνεις τα χαρτιά σου, λες ότι είμαι ο πολίτης τάδε, πρέπει να έχεις βρει κάποιον, ας το πούμε, σπόνσορα στις ΗΠΑ, ο οποίος πρέπει να αποδείξει ότι έχει τέλος πάντων ένα ικανό ποσό στην τράπεζα, προκειμένου να σε συντηρήσει για τα 2 πρώτα χρόνια. Ανάλογα με την πολιτεία, την ηλικία σου κτλ., είναι από 20 μέχρι $60,000 να τα έχει ως εισόδημα, τα οποία τέλος πάντων δεν είναι και άπιαστα ποσά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί λοιπόν κάνεις τα χαρτιά στην πρεσβεία, σε τσεκάρουνε, δεν είσαι κάποιος που έφτασε στα σύνορα παράνομα, τι έχεις σπουδάσει, αν έχεις κάποια ασθένεια, αν έχεις λευκό ποινικό μητρό, και σε ένα διάστημα το οποίο ποικίλει, από 4 μήνες είναι το καλύτερο σενάριο που γνωρίζω, μέχρι 1,5 χρόνο, κάνεις τα χαρτιά σου, μπαίνεις στο αεροπλάνο, πηγαίνεις στις Ηνωμένες Πολιτείες με μια προεγκεκριμένη βίζα
και έχεις το δικαίωμα για όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που έχουν οι Κουβανοί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Από επιδοτήσεις και στέγαση μέχρι δωρεάν υγεία για τα πρώτα 3 χρόνια. Το ποσοστό αποδοχής είναι υψηλότατο, είναι άνω του 80% και το αποτέλεσμα ήταν ότι μέσα στο έχουμε ξεφύγει πια από αυτές τις εικόνες με τους Κουβανούς που έφευγαν με διάφορους τρόπους. Αυτά είναι τα σύνορα Μεξικού και Ηνωμένων Πολιτειών. Έτσι. Αυτές είναι οι 4 χώρες που λέγαμε και αυτή είναι η έξοδος από την Κούβα. Πλέον είναι πολύ συνηθισμένο να μιλάς με φίλους και να μαθαίνεις ότι κάποιος έφυγε ή φεύγει ή ετοιμάζεται, έχει κάνει τα χαρτιά του προκειμένου να φύγει. Ξαναλέω, με νόμιμο τρόπο, χωρίς να χρειαστεί να παντρευτεί κάποιον, να περάσει παράνομα σύνορα ή να κινδυνεύσει η ζωή του. Το αποτέλεσμα είναι με αυτή την θεόρατη πόρτα που άνοιξε πια για τη μετανάστευση, για την νόμιμη μετανάστευση στις Ηνωμένες Πολιτείες, με μια έκθεση που βγήκε πριν 4 μέρες από το Πανεπιστήμιο της Αβάνας, μόνο στη διετία 22-23, 1,79 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν φύγει από τη χώρα. Αν βάλουμε μέσα και το 24, το πιθανότερο είναι ότι πλησιάζουμε στο 2,6-2,7. Μιλάμε για περίπου το 40% του ενεργού πληθυσμού, με δεδομένο το 86% εξ αυτών, σύμφωνα με τα στοιχεία που ανέφεραν στη Βουλή πριν κανένα 1,5 μήνα, είναι στις ηλικίες από 20 έως 45. Μιλάμε δηλαδή για ενεργό πληθυσμό. Λογικό είναι. Δεν μεταναστεύουν οι 80χρονοι, μεταναστεύει ο ενεργός πληθυσμός. Μεταναστεύει βέβαια κυρίως το πιο μορφωμένο, το πιο ταλαντούχο, το πιο ικανό και το πιο νεανικό κομμάτι της χώρας. Το αποτέλεσμα είναι ορατό. Ναι, μεν έχουμε μια απώλεια νεότερων και ταλαντούχων ανθρώπων, αλλά ταυτόχρονα έχουμε άμεση αποστολή εμβασμάτων από το εξωτερικό, που δεδομένη της πολύ δύσκολης κατάστασης που περνάει η χώρα, έχει βοηθήσει αρκετά. Έχουμε μέχρι και επενδύσεις. Κόσμος ο οποίος πηγαίνει απέναντι στις ΗΠΑ, βγάζει χρήματα και στη συνέχεια στέλνει χρήματα στους συγγενείς του για να φτιάξει ένα Airbnb, να ανοίξει ένα εστιατόριο, να ανοίξει μια μικρομεσαία επιχείρηση, να φέρει τεχνογνωσία κτλ. Το ερώτημα είναι πού ακριβώς θα σταματήσει. Δεν είναι μόνο οι ΗΠΑ. Αυτό βλέπετε εδώ είναι η ουρά έξω από την Ισπανική πρεσβεία, με ανθρώπους που έχουν ραντεβού προκειμένου να πάρουν βίζα, ή και ισπανικό διαβατήριο. Είναι αρκετά εύκολο πια. Η Ισπανία έχει κάνει μια σαφέστατη επιλογή. Αντιμετωπίζει και αυτή δημογραφικό πρόβλημα, όπως πολλές χώρες, ειδικά στο νότο της Ευρώπης, και έχει επιλέξει αντί να φέρνει ανθρώπους από το βορρά της Αφρικής, να φέρνει Λατινοαμερικάνους. Όσοι μάλιστα μείνουν στην Ισπανία για 3 χρόνια, ακόμα και αν έχουν μείνει παράνομα, παίρνουν αυτομάτως ισπανικό διαβατήριο. Εάν αποδείξεις ότι μέχρι και ο προπάπος σου, πιο πίσω δεν μετράει, ήταν Ισπανός, παίρνεις ισπανικό διαβατήριο και άρα είσαι πια πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μπορείς να εγκατασταθείς όπου θέλεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα ραντεβού με ανθρώπους που έχουν μαζέψει τα χαρτιά τους είναι τεράστια. Έτσι. Αυτοί είναι άνθρωποι που έχουν κλείσει ραντεβού μήνες πριν. Τι μας περιμένει στο μέλλον? Καλό ερώτημα. Καταρχήν, η μείωση του ενεργού πληθυσμού της Κούβας είναι σαφέστατα ένα μεγάλο ερώτημα. Αν αλλάξουν οι συνθήκες κομμάτι αυτού του πληθυσμού, πιθανότατα αν θέλει να επενδύσει, να γυρίσει πίσω. Το επόμενο μεγάλο ερωτηματικό είναι αυτό που έχουμε σε 4 εβδομάδες περίπου, οι εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Από τον κύριο στα αριστερά δεν περιμένουμε κάτι ιδιαίτερα θετικό. Το έχουμε ξαναδεί το έργο σχετικά πρόσφατα. Από την κυρία στα δεξιά, εντάξει, δεν περιμένουμε την καταστροφική εικόνα που είχαμε από τον Τραμπ, σε ό,τι αφορά την Κούβα τουλάχιστον, αλλά η αλήθεια είναι ότι η Κούβα έχει περάσει σχεδόν ασχολίαστη σε όλη αυτή την προεκλογική περίοδο. Ακόμα και στα 2 debate που είδαμε, και με τον Biden και με την Χάρις που έκανε ο Τραμπ, δεν αναφέρθηκε καθόλου το όνομα της Κούβας. Επομένως, αυτό που λέγαμε, η σημασία της Κούβας πια στο διάλογο στις ΗΠΑ έχει πέσει, ενδεχομένως να μην δούμε και καμία απολύτως αλλαγή. Θα έχει ενδιαφέρον. Εδώ θα είμαστε να τα σχολιάσουμε. Είπαμε ότι εκτός από τις αλλαγές που έκανε η κυβέρνηση και από τις αλλαγές που έκαναν οι Αμερικανοί, έχει κάνει αλλαγές και το Versus. Μπόλικες. Έχουμε αλλάξει ξενοδοχεία και τα 3 ξενοδοχεία που μέναμε. Έχουμε αλλάξει το ξενοδοχείο στην Αβάνα, έχουμε αλλάξει το ξενοδοχείο στο Τρινιδάδ, έχουμε αλλάξει και το ξενοδοχείο στο Βαραδέρο μέσα στον τελευταίο 1,5 χρόνο. Το καινούριο μας ξενοδοχείο είναι στην Αβάνα και μάλιστα είμαστε οι μόνοι που μένουν στην παλιά Αβάνα πια. Είμαστε πάνω στην παραλιακή, αλλά αυτή τη φορά 2 βήματα από την παλιά Αβάνα. Κυριολεκτικά πηγαίνεις με τα πόδια, αυτό βλέπετε εδώ πίσω είναι το Καπιτόλιο. Το ξενοδοχείο μας είναι ακριβώς 4,5 τετράγωνα. Αυτή είναι η θέα του καινούργιου μας ξενοδοχείου, του Royalton, ολοκένουργιο ξενοδοχείο. Άνοιξε το 19 και όπως καταλάβατε έκλεισε αμέσως. Λίγες εβδομάδες αργότερα ήρθε ο κορονοϊός, οπότε πρακτικά είναι σαν να τους κάναμε εμείς σε φταί. Με καταπληκτική θέα, εξαιρετικές υπηρεσίες, τα δωμάτια μέσα καμία σχέση με το ξενοδοχείο που μέναμε και η αλήθεια είναι ότι και οι κριτικές που αφήνετε κι εσείς μας έχουν αφήσει έτσι ένα πολύ τόνο αισιοδοξίας. Έχουμε αλλάξει ξενοδοχείο στο Τρινιδάδ, επιτέλους, για όσους είχατε έρθει παλαιότερα.
Χτίστηκε αυτό το ξενοδοχείο που περιμέναμε τόσα χρόνια. Ανήκει στη Μελιά, πάνω στη θάλασσα είναι. Ένα ξενοδοχείο ολοκένουργιο, με φανταστικά δωμάτια. Δεν τη λυπήθηκε την επένδυση κάποιος εδώ κοντά. Επομένως, πλέον μπορούμε να πούμε όχι απλά στο καλύτερο ξενοδοχείο στην Τρινιδάδ. Εύκολα, εγώ θα έλεγα σε ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο ξενοδοχείο στη χώρα. Είναι τεράστια αλλαγή. Ήμασταν το μόνο πρακτορείο το οποίο έμενε στο Τρινιδάδ, παρά το γεγονός ότι η ξενοδοχειακή υποδομή του Τρινιδάδ δεν ήταν του επίπεδου που θέλαμε. Τώρα που υπάρχει, την κλείσαμε και μιλάμε για ξενοδοχεία. Άρα, αυτό εδώ είναι ακριβώς έξω από το δωμάτιο. Έτσι. Πάρτε μια ιδέα εδώ. Τι πατάω? Άλλη μία. Τσακ. Βγήκε τίποτα περίεργο. Ξέρω εγώ. Δωμάτιο βλέπω, βγήκε ένας γυμνός εκεί. Αυτό είναι δωμάτιο στον πάνω όροφο. Αυτή είναι η βρώμικη μου τσάντα, ναι. Βγαίνεις στο μπαλκονάκι και είσαι μπροστά της πισίνας. Ξαναλέω, το ξενοδοχείο δεν έχει κλείσει καν χρόνο. Και είμαστε κάθε εβδομάδα εκεί. Πια σε πολλά γκρουπ και 2 βράδια στο Τρινιδάδ. Το ζητούσε πολύ ο κόσμος. Δεν μέναμε λόγω ξενοδοχείου. Αν θέλετε να δείτε και τα κάτω δωμάτια, δεν έχουν πρόβλημα. Από αυτά που βγαίνεις και κάνεις πλούτς και πέφτεις στην πισίνα. Πώς ήταν το παλιό μας ξενοδοχείο στο Τρινιδάδ? Καμία σχέση. Για σας το λέω. Που τα έχετε ζήσει. Τσακ. Δόξα σε ο Θεός. Αλλάξαμε ξενοδοχείο και στο Βαραδέρο. Εκεί η διαφορά πια είναι ότι είμαστε στο καλύτερο κομμάτι της παραλίας του Βαραδέρο. Βγαίνεις και είσαι κατευθείαν πάνω στην παραλία, στο καλύτερο κομμάτι. Και έχουμε αλλάξει τα πάντα. Είπαμε, έχουμε κάνει παντού upgrade, για να μην βγει ο Μπαμπινιώτης. Έχουμε κάνει αναβάθμιση. Πλέον πηγαίνουμε σε ιδιωτικό εστιατόριο. Πηγαίνουμε στο καλύτερο εστιατόριο της πόλης. Ήδη είχαμε κάνει αναβάθμιση. Πηγαίναμε στη Γουαρίδα. Πλέον είμαστε και λίγο πιο πάνω. Με πολύ μεγάλη χαρά μπορούμε να πούμε ότι πηγαίνουμε σε ένα εστιατόριο το οποίο μέχρι και τα μενού του πια τα έχει τυπώσει στα ελληνικά για μας. Πάρα πολύ καλή συνεργασία με τους ανθρώπους και σε χαρτί πολυτελείας που το παίρνετε και στο σπίτι σας. Μιλάμε πια για γκουρμεδιές. Είναι κουβανική κουζίνα με ένα touch γκουρμέ. Είναι από αυτά τα νέα εστιατόρια. Δεν συνηθίζεται στα γκρουπ ο κόσμος να πηγαίνει σε εστιατόρια αυτού του επίπεδου και αυτού του κόστους. Κάποιος έβαλε πλάτη και βελτιώθηκε πάρα πολύ αυτό. Όσον όπου θα έχουμε νέα και για το φαγητό στο Βινιάλες, στο πανέμορφο Βινιάλες. Κάπου εδώ να πούμε για τις αλλαγές του Versus ότι έχουμε αλλαγή και στο ψυχοδυναμικό. Δεν έχουμε αλλαγή, έχουμε πρόσθεση. Εκτός από τους 2 κλασικούς που μας έχετε συνηθίσει, ένας εκ των οποίων είναι υποφαινόμενος, πλέον η ομάδα έχει εμπλουτιστεί. Έχουμε κάνει μεταγραφές αεροδρομίου, πεντάδας, MVP. Έχουμε άλλα 2 παιδιά. Νέοι, όχι στην Κούβα, νέοι σε εμάς. Ο Κωνσταντίνος που έχει ζήσει 20 χρόνια στην Κούβα, πέρασε μέχρι και τον κορονοϊό εκεί ο Κωνσταντίνος. Η Μαρία Έλληνα που όχι απλά έχει ζήσει στην Κούβα, έχει μεγαλώσει παιδιά στην Κούβα. 20 ετών τα παιδιά της έτσι στην Κούβα. Μιλάμε για ανθρώπους που την έχουν ζήσει. Δεν κάνουμε σχόλια για την οικογενειακή κατάσταση. Ναι. Αν ενδιαφέρει θα το πείτε εσείς. Έχουμε και άλλα παιδιά. Έχουμε τον Αλέξανδρο που έχει εξαιρετικές κριτικές. Έχουμε τη Μαρία, έχουμε την Αμαλία. Είμαστε πολύ περήφανοι για αυτό το upgrade, θα λέγα εγώ, την αναβάθμιση που έχουμε κάνει και στο ψυχοδυναμικό. Να θυμίσω ότι εκτός από την κλασική κούβα, έχουμε τη μεγάλη κούβα, έχουμε την κλασική κούβα με έξτρα ημέρες για να την απολαύσετε. Έχουμε την κούβα με επεκτάσεις για τη μέρα των νεκρών. Κάποιοι θα με φάτε στη μάπα την άλλη εβδομάδα, αυτό θα κάνω κι εγώ. Θα έχουμε τη μεγάλη κούβα, θα την κάνει, ξεκίνησαν. Ο Αλέξης έφυγε χθες, έτσι. Ο σπεσιαλίστας, ναι. Εχθές ξεκίνησε τη μεγάλη κούβα. Έχουμε κούβα Μεξικό. Το λέω για όσους είχατε έρθει και θέλετε να ξανάρθει. Για σένα το λέω ψηλέ. Να πούμε ότι έχουμε νέο τρόπο αξιολόγησης των ταξιδιών. Πλέον είναι πιο αδιάβλητο το θέμα. Γίνεται ηλεκτρονικά. Έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε και 65.000 ευρώ. 2.000 ευρώ. Ανέβασε λίγο την μπάνκα. Και υπάρχει και ένας νέος τρόπος αξιολόγησης των ταξιδιών. Έχουμε πια ειδικό τμήμα, το ειδικό τμήμα, σηκώσει το χέρι του εκεί πίσω, το οποίο θα αξιολογεί και θα βελτιώνει κάθε παρατήρηση που έχετε κάνει. Θα υπάρχει πια μια βάση δεδομένων και γίνεται από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάει σχεδόν σε όλες τις χώρες όπου πηγαίνει το Versus και δεν θέλει να φαίνεται πολύ. Κάπου εδώ, ας ευχαριστήσω πολύ και σας αφήνω.